Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Photoshop CS5, το οποίο δεν είναι δωρεάν σαν το GIMP. Πρέπει να το βρεις σπασμένο για να το κατεβάσεις και κάποιον ειδικό που να ξέρει από υπολογιστές, ίντερνετ και ούτω καθεξής για να σας το κατεβάσει. Δεν είναι free όπως το GIMP, αλλά άμα δείτε ότι λέει free, μάλλον θα είναι σπασμένο. Μην κάνετε όμως κάτι, γιατί μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα στον υπολογιστή σας. Σε αυτό που θα σας δείξω είναι ότι είναι το πιο εξελιγμένο Photoshop, πιο εξελιγμένο Photoshop από το GIMP, αλλά θα πρέπει πρώτα να μάθετε πολύ καλά το πρόγραμμα και να το δουλέψετε από αρχάρι μέχρι επαγγελματίες. Εγώ είμαι ακριβώς στη μέση, δεν είμαι ούτε αρχάριος ούτε επαγγελματίας. Απλά το έχω μάθει και γι' αυτό τώρα σας δείχνω τον τρόπο να μπορέσετε να το δείτε, να το επεξεργαστείτε και να κάνουμε μερικά πράγματα. Θα δείτε τώρα στη συνέχεια, θα κατασκευάσουμε ένα πλανήτη που θα υπάρχει ζωή και θα του βάλουμε και δαχτυλίδια κιόλας, rings στα αγγλικά, όπως είναι ο Κρόνος με δαχτυλίδια. Εσείς πάλι μπορείτε, άμα δεν θέλετε μη βάζετε, δεν ξέρω, εσείς επιλέξετε τι θέλετε, δεν θέλετε. Υπάρχει ακόμα και για κινούμενη εικόνα, είναι όπως το Adobe After Effects, αλλά εγώ αυτό δεν το χρησιμοποιώ παρά μόνο για να κάνω μια ολοκληρωμένη ταινία. Οπότε θα αρχίσουμε τώρα να κατασκευάσουμε πλανήτες, τους οποίους στο επόμενο επεισόδιο θα έχουμε μάθει κάτι καλύτερο. Πάμε τώρα νέο. Όπως βλέπετε σας έβγαλε το εικονίδιο στην οθόνη σας και πατάμε νέο από το αρχείο, νέο, και πατάμε Planets Live για να το ξεχωρίσουμε από τα άλλα. 1280 πλάτος επί 1280 πλάτος και ανάλυση 150. Πατάμε OK, όπως βλέπετε σας έβγαλε στο φόντο το τέτοιο. Πατάμε νέο επίπεδο και και θα πάρουμε τώρα full planet με ένα πλανήτη που υπάρχει ζωή, από ό,τι βλέπω εγώ, και πατάμε Shift Enter. Όπως βλέπετε σας το έβγαλε κανονικά. Πατάμε Enter, Shift Alt πατάτε για να το μεγαλώσετε και πατάτε Enter για να φύγει το τέτοιο, αυτό εδώ το πράγμα. Πατάτε για να φύγει. Άμα θέλετε να μεγαλώσετε κάτι να μικρύνετε, αυτό εδώ θα σας χρησιμεύσει, όπως βλέπετε, μικραίνει, μεγαλώνει. Και για να το διώξετε πατάτε Enter, αλλά για να μεγαλώσει αυτόματα πατάτε Shift Alt. Πάμε πάλι στην επιφάνεια εργασίας να πάρουμε τα clouds στα λεγόμενα σύννεφα. Όπως βλέπετε έχω κάνει τα σύννεφα, τα μεγαλώνω, πάλι Shift Alt, πατάμε Enter για να φύγουνε και πατάμε οθόνη. Όπως βλέπετε έγιναν, αλλά πριν βλέπετε είναι μαύρο το τοπίο. Και για να το κάνουμε τέτοιο πάμε οθόνη, όπως βλέπετε έγινε, και πάμε επίπεδο συγχώνευση ορατών. Το κάνουμε τώρα
Shift Alt πάλι, από κέντρο να πάει ο κύκλος. Όπως βλέπετε ο κύκλος είναι ακριβώς, ξεκινάει από το κέντρο με Shift Alt και μεγαλώνει αυτόματα από το κέντρο, και θα μπορέσετε να το κάνετε πιο σωστό με Shift Alt. Επαναλαμβάνω, Shift Alt. Πάμε παραμόρφωση. Πριν βάλουμε την παραμόρφωση θα σας πω, όπως σας είχα πει και στο προηγούμενο μάθημα του GIMP, θα βάλουμε σκιές, γιατί τα δαχτυλιά ρίχνουν σκιές. Πάμε λοιπόν επιλογή, Control, για να αλλάξετε χρώμα εδώ πατάτε Χ, και όπως βλέπετε κάνει εδώ πέρα, αλλάζουν χρώματα αυτόματα όλα. Και για να γίνει αυτό μαύρο πατάτε Alt Delete, όπως βλέπετε έγινε μαύρο. Και πάμε τώρα πάλι στον κύκλο, Shift Alt από το κέντρο, το εδώ, το βελάκι. Όπως βλέπετε μεγάλωσε αυτόματα το τέτοιο, ο κύκλος μας. Πάμε φίλτρα, παραμόρφωση και σφαιροποίηση. Η σφαιροποίηση θα μας δώσει την 3D εικόνα, αυτήν ακριβώς που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας. Και άμα θέλετε να μεγαλώσετε ακόμα πιο πολύ, πατάτε Ctrl F. Όπως βλέπετε έγινε τέλειο, αλλά δεν θέλουμε, καλύτερα ένα να είναι, γιατί βλέπουμε ότι είναι κάπως. Και πατάμε Ctrl J. Το φόντο το σβήνουμε με το Delete, και όπως βλέπετε, ωραία. Πάμε τώρα FG, όχι, εδώ, Control για να γίνει το γύρω το διχτάκι που γυρνάει γύρω και να το προστατέψει. Για να βάλουμε τη σκιά του, πατάμε Control και αριστερό κλικ. Πατάμε επίπεδο 2 και λέμε σκιά, ότι αυτό θα είναι η σκιά. Πατάμε Enter και θα πάμε τώρα να κάνουμε τη σκιά. Όπως βλέπετε μας έβγαλε ένα. Μπορείτε επίσης να ανεβάσετε στο Photoshop ό,τι θέλετε, ό,τι σχήμα θέλετε. Θα σας το δείξω αυτό στο επόμενο μας μάθημα. Τώρα όπως βλέπετε θα γίνει μια σκιά. Έγινε. Εδώ. Πάμε φίλτρα, θόλωμα και θόλωμα πλησίου. Είναι 1, θα το κάνουμε 23. Όπως βλέπετε έγινε το θόλωμά μας και πατάμε OK. Και για να το κάνουμε όλο να είναι ολόκληρο τέτοιο, πατάμε εδώ, πως θα δείτε θα γίνει τώρα ολόκληρο τέτοιο, ωραία. Και τώρα αυτά να τα ενώσω θα πατήσω Ctrl A για να εξαφανίσω το παράθυρο με τη σκιά. Πάμε πάλι FC, εξωτερική λάμψη, πάμε στο χρώμα και πατάμε στα χρώματα μπλε. Όπως βλέπετε βγάζει διάφορα χρώματα, ωραία. Επιλέγουμε και πάμε εδώ
87 επί 12, ας μην το κάνω πιο πολύ, και πάμε πάλι στο ίδιο παραθυράκι, εσωτερική λάμψη. Όπως βλέπετε σας έβγαλε το άσπρο, δεν θα το πειράξετε, εσείς πάλι όποιο χρώμα θέλετε βάζετε. Εδώ λέει απόπνιξη και μέγεθος για το φως. Όπως βλέπετε μας έβγαλε εδώ, να σας το φέρω πιο κοντά να δείτε. Όπως βλέπετε μας έβγαλε εδώ ένα άσπρο που δείχνει το φως. Με αυτό που κάνω τώρα, για να το μειώσετε, να το πάτε, δηλαδή να το μικρύνετε, πατάτε μόνο Z, αλλά για να το αυξήσετε την οθόνη, για να έρθει πιο κοντά σας, πατάτε Z και Alt. Όπως βλέπετε ήρθε κοντά, wow. Και τώρα για να κάνουμε τα αστέρια θα πάρουμε νέο stars, αστέρια, και λέει 1280 πλάτος επί ύψος 1280. Το κάνουμε επί 1100. Οπα, δεν με ικανοποιεί αυτό το μέγεθος. Εσείς πάλι βάλτε ό,τι θέλετε. 2000 επί 1000 ύψος. Πατάμε OK, όπως βλέπετε σας έβγαλε το φόντο. Εγώ το μικρύνω. Όπως βλέπετε έγινε. Πατάμε Alt Delete. Και θα πάμε τώρα να κάνουμε τα αστέρια. Θόρυβος, προσθήκη θορύβου. Και στα 138,89% γκαουσιανή και μονοχρωματικό θα υπάρχει, και μονοχρωματικό. Πατάμε OK. Φίλτρα, θόλωμα πλαισίου, 1, όχι πολύ, 1. Πάμε, όχι, πάμε Ctrl L και σας έβγαλε εδώ την μία οθόνη. Το φέρω πιο κοντά να δείτε. Εδώ που λέει στάθμες, θα πατήσετε για τις στάθμες Ctrl L. Όπως βλέπετε τα αστέρια μειώθηκαν. Θα αυξήσουμε λίγο το φως, έτσι. Παράδειγμα είναι 174 αυτό 1,41 εδώ και 255. Πατάμε OK. Και το μικραίνουμε. Θα φέρουμε τον πλανήτη μας τώρα εδώ. Για να τον μετακινήσουμε πατάμε V και τον φέρνουμε εδώ. Όπως βλέπετε μπήκε. Πατάμε τώρα Ctrl Tab και Ctrl Z, όχι, sorry, συγγνώμη, Shift Alt για να τον κάνουμε και το γυρνάμε όπως θέλουμε. Ωραία. Όπως βλέπετε η ατμόσφαιρα είναι γουγού.
Ωραία. Πάμε τώρα να βάλουμε και τα δαχτυλίδια, αλλά πώς θα γίνει αυτό? Πρώτα θα σβήσουμε το Planets Live, αυτό ακριβώς. Μη φοβάστε, μην σβήσει, είναι αποθηκευμένο στο ανώνυμο 1. Εγώ έτσι το έγραψα, δεν ξέχασα να γράψω αστέρια. Ανώνυμο 1, είναι αποθηκευμένο όπως βλέπετε. Και θα πάμε τώρα να βάλουμε τα δαχτυλίδια μας. Νέο. Μπορείτε εσείς με όποιο τρόπο να κάνετε δαχτυλίδια, πολικές συνταγμένες ή στροβιλισμό. Εδώ λέει ανώνυμο 2, θα βάλουμε rings. Rings, που στα αγγλικά σημαίνει δαχτυλίδια. Και λέει εδώ πλάτος 2000, ύψος 1000 και ανάλυση 150 pixels. Το βάλουμε 2000. Ωραία. Και πατάμε OK. Ωραία. Το φέρουμε πιο μακριά. Και εδώ τώρα θα βάλουμε τα δαχτυλίδια μας. Επίπεδο 1, εδώ που λέει. Θα πάμε φίλτρα, σύννεφα, όπως βλέπετε μας έβγαλε τα cloud. Παραμόρφωση και συστροφή. Τώρα όπως θα δείτε, όπως βλέπετε έγινε εδώ έτσι, γωνία 999, όπως βλέπετε έγινε, και για να το κάνουμε πιο πολύ πατάμε Ctrl F, όταν το κάνουμε πιο πολύ για να φαίνεται έτσι πιο ρεαλιστικό, πατάμε Z για να είναι τέτοιο, και πάμε τώρα σβήστρα, και για να το ανοίξουμε πατάμε ένα κουμπί, το οποίο θα σας το δείξω αμέσως μετά, μόλις τελειώσει το βίντεο. Πατάμε εδώ, σβήνουμε. Μπορείτε φυσικά να παρακολουθήσετε και βιντεάκια του Photoshop CS5, CS4, CS6 και ό,τι θέλετε από μέσα. Και να κάνετε φυσικά ό,τι θέλετε. Όπως βλέπετε εδώ σβήνει τώρα. Θα κάνουμε τα δαχτυλίδια του πλανήτη. Για να τα κάνουμε τώρα, για να τα φωτίσουμε λίγο, να τα βάλουμε κάτι έτσι, να τα χρωματίσουμε, πατάμε Ctrl V. Θα τα βάλω σαν χρυσαφικά, σαν χρυσό να είναι. Όπως βλέπετε απέκτησαν χρώμα. Και πατάμε OK. Τώρα πηγαίνουμε φίλτρα, θόρυβος, προσθήκη θορύβου. Πάμε στα 30,68 και για να φαίνονται σαν μικροί νάνοι αστεροειδείς γύρω από τον πλανήτη, πατάμε Ctrl Tab και πατάμε μετά Shift Alt, όπως βλέπετε έγινε τέτοιο, και μετά Ctrl για 3D άμα θέλετε. Όπως βλέπετε έγινε ένα τέτοιο, ένα ωραίο 3D, όπως βλέπετε. Ωραία, εδώ. Και Enter πατάμε για να εξαφανιστεί το άλλο. Και πατάμε τώρα V και το πάμε στο Planet. Όπως βλέπετε έγινε ένα ωραίο
τέτοιο και πατάμε Control Tab και εδώ και το γυρίζουμε. Όπως βλέπετε έγιναν δαχτυλίδια. Άμα θέλετε τα μεγαλώνετε, άμα θέλετε τα μικραίνετε. Πατάτε εδώ Control και αριστερό κλικ για να σβήσετε ό,τι υπάρχει από δαχτυλίδια, να το καθαρίσετε. Και για να το φέρετε αριστερά, κάντε τη ροδέλα προς τα κάτω. Για να το πάτε όμως αριστερά, πάτε τη ροδέλα προς τα πάνω. Προς τα κάτω δεξιά, προς τα πάνω αριστερά. Πατάμε τη σβίστρα, τη μικραίνουμε. Εδώ. Και όπως βλέπετε εξαφανίστηκαν τα τέτοια, τα δαχτυλίδια, πήγαν τα παράδειγμα από πίσω. Και όπως βλέπετε κάνουμε έναν ωραίο πλανήτη. Τώρα θα πατήσουμε Control, Shift, Alt και Ε για να πάμε φίλτρα, απόδοση και φίλτρο αναλαμπής φακού. Πρώτα όμως ένα λεπτάκι, συγγνώμη. Για να το φέρεις στην κανονική του θέση Control 0. Εδώ φίλτρο αναλαμπής φακού. Φέρουμε εδώ 10 pixels, σε λίγο θα το δείτε. Ωραία. Και όπως βλέπετε κάναμε ένα πολύ ενδιαφέρον πλανήτη και για να το ενδιαφέρον πλανήτη, για να του κάνουμε μια εικόνα, κάνουμε ισοπαίδωση εικόνας στο επίπεδο. Εδώ ακριβώς το μάθημά μας τελείωσε του Photoshop. Όπως βλέπουμε εδώ ο πλανήτης μας είναι τέλειος. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Να έχετε όλοι ένα όμορφο απόγευμα. Γεια σας.